Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Οι ευρωβουλευτές ζητάτε να υπάρξει κοινή ευρωπαϊκή προσέγγιση στο μεταναστευτικό. Για το λόγο αυτό και δημιουργήθηκε ένα ψήφισμα το οποίο εγκρίθηκε από την Ολομέλεια. Θα μας πείτε επιγραμματικά σε τι αναφέρεται, τι ακριβώς λέει το ψήφισμα αυτό? Βεβαίως. Το ψήφισμα πρώτα ήταν ένα καμπανάκι. Έχει περάσει λίγος χρόνος από τότε που βγήκε η Επιτροπή, αλλά είναι ήδη αρκετός γιατί τα θέματα τρέχουν πάρα πολύ γρήγορα. Οπότε ήταν ένα καμπανάκι και στον Juncker, που είχε την ευθύνη της Επιτροπής, αλλά και στον δικό μας τον Επίτροπο, τον κύριο Αβραμόπουλο, ότι αυτά τα θέματα πρέπει να ξεκινήσουν, πρέπει να ξεκινήσει η αντιμετώπιση τους. Αυτό που ζητάει η Ευρώπη είναι μια ολοκληρωμένη αντιμετώπιση του θέματος της μετανάστευσης. Δηλαδή νόμιμοι τρόποι, οι οποίοι θα επιτρέπουν ανθρώπους να προσεγγίσουν στην Ευρώπη, που έχει πολύ μεγάλη ανάγκη από εργατικό δυναμικό. Έχει ανάγκη βιοδυναμικό σε όλες τις χώρες. Αυτό έχουν δείξει οι μελέτες, γιατί η Ευρώπη είναι μια χώρα, μια ήπειρος, η οποία γερνάει. Δεν μπορεί να κρατηθεί το κοινωνικό κράτος που έχουμε, αν δεν υπάρχουν εργαζόμενοι οι οποίοι πληρώνουν τις εισφορές. Γι' αυτό και ζητάμε να είναι νόμιμοι τρόποι της μετανάστευσης, ότι οι άνθρωποι που έρχονται να μπορούν να ενταχθούν και να πληρώνουν κανονικά τις εισφορές τους, να στηρίζουν με τον τρόπο τους τις οικονομίες των χωρών που θα τους δεχθούν και να αξιοποιούν, να αξιοποιεί και η Ευρώπη τις ικανότητές τους. Αυτό είναι το νόημα του ψηφίσματος. Μια τέτοια, ας πούμε, ολοκληρωμένη πολιτική θέλουμε να υλοποιήσουμε. Αυτό όχι μόνο γιατί η Ευρώπη χρειάζεται αυτούς τους ανθρώπους, αλλά και γιατί αρνούμαστε να βοηθάμε τα σχέδια των δουλεμπόρων, οι οποίοι περνάνε παράνομα τόσες χιλιάδες ανθρώπους, κάποιους τους πνίγουν κιόλα στα νερά της Μεσογείου, και αυτοί οι άνθρωποι πηγαίνουν κατευθείαν σε δίκτυα μαύρης εργασίας. Αυτό πρέπει να σταματήσει. Ο μόνος τρόπος που ξέρουμε, όχι μόνο για τη μετανάστευση, αλλά και για άλλα θέματα, είναι πλήρης νομιμοποίηση. Αν υπάρξει πλήρης νομιμοποίηση της μετανάστευσης και κανόνες, τότε όλοι αυτοί οι δουλέμποροι θα είναι στη γωνία. Θέλουμε να τους δούμε άνεργους. Πρόσφατα θέσατε και θέμα αναθεώρησης του κανονισμού Δουβλίνου 2, που εγκλωβίζει τόσο και τη χώρα για την Ελλάδα, αλλά και τους μετανάστες. Είστε αισιόδοξος ότι μπορεί να αλλάξει κάτι σε αυτό? Υπάρχουν πάρα πολλές συζητήσεις στην Ευρώπη. Αυτό που γίνεται τώρα, για να το καταλάβουμε όλοι, είναι πως όποιος δηλώσει πρόσφυγα σε κάποια χώρα εισδοχής υποχρεούται να μείνει εκεί και μπορεί να ταξιδέψει μόνο για περιορισμένο διάστημα και μετά πρέπει να γυρίσει πάλι πίσω. Δεν μπορεί δηλαδή να φύγει και να εγκατασταθεί σε κάποια άλλη χώρα που θα του δώσει καλύτερες συνθήκες διαβίωσης, πιθανώς μία εργασία κτλ. Αυτό δημιουργεί πολλά προβλήματα. Το πρώτο είναι ότι χώρες του Νότου, αλλά και η Ρουμανία με τη Βουλγαρία που δέχονται και από εκεί κύματα μετανάστευσης, οι χώρες αυτές, που κατά σύμπτωση είναι και χώρες που βρίσκονται σε κρίση, πόσο μάλλον δηλαδή τώρα που είμαστε σε δύσκολη θέση, αδυνατούν να κρατήσουν όλους αυτούς τους αριθμούς των μεταναστών οι οποίοι έρχονται. Και είναι πολύ φυσικό, γιατί οι ανάγκες της Ευρώπης είναι σε όλες τις χώρες και τρόποι απορρόφησης των μεταναστών υπάρχουν, αρκεί να συμφωνήσουμε σε κάποιες αρχές, οι οποίες είναι αρχές υπευθυνότητας, είναι αρχές συμπαράστασης, είναι αρχές οι οποίες βλέπουν την Ευρώπη σαν ένα σύνολο. Αυτό που ζητάμε λοιπόν με το Δουβλίνο και που αυτό έγινε πολύ καθαρό στη χώρα μας, με την απεργία που έκαναν οι Σύριοι πρόσφυγες. Οι Σύριοι πρόσφυγες δεν είναι μετανάστες οικονομικοί, είναι πρόσφυγες. Αλλά το Δουβλίνο αναφέρει πως αν ζητούσαν στη χώρα μας να κατοχυρωθούν, καταχωρηθούν ως πρόσφυγες, θα έπρεπε να μείνουν εδώ πέρα. Αυτό που ζητάγανε λοιπόν ήταν ταξιδιωτικά χαρτιά για να πάνε σε άλλες χώρες της Ευρώπης που έχουν και συγγενείς τους και πιθανότητα έχουν και καλύτερες πιθανότητες να βρουν μια δουλειά. Διότι σε εκείνες τις βόρειες χώρες λείπουν πολύ και τα εργατικά χέρια, ακόμα και ανειδίκευτων εργατών. Λοιπόν, αυτό δεν ήταν δυνατό να γίνει και σε αυτό είχε δίκιο η ελληνική κυβέρνηση. Δεν μπορούσε να τους δώσει ταξιδιωτικά έγγραφα, διότι έχουμε δεσμεύσεις και από τη Σέγγεν αλλά και από το Δουβλίνο, ότι δεν μπορεί κανείς να παίρνει ταξιδιωτικά έγγραφα τυχαία και με οποιοδήποτε τρόπο θέλει κάθε χώρα. Όμως από εκεί και πέρα ήταν αυτή η απεργία και αυτή η εικόνα των ανθρώπων, γονιών, παιδιών, πεινασμένων ανθρώπων στο Σύνταγμα, ήταν μια υπενθύμηση. Υπενθύμηση πως όσο δεν αντιμετωπίζουμε το θέμα του ασύλου και της μετανάστευσης, τόσο τέτοια φαινόμενα θα διωγγούνται και τόσο θα θησαυρίζουν αυτοί που παίρνουν τους πρόσφυγες με λαθρέο τρόπο, τους βάζουν είτε σε πλοία είτε σε φορτηγά, τους κρύβουν και τους οδηγούν σε δίχτυα τα οποία είναι είτε trafficking, είτε σεξουαλική εκμετάλλευση, είτε μαύρη εργασία, είτε δουλεία. Αυτό λοιπόν εμείς το τροφοδοτούμε, τον αρνούμαστε να διορθώσουμε τους κανόνες. Βάλαμε τους κανόνες, απεδείχθησαν λάθος, αυτό είναι η δημοκρατία. Μπορεί να βλέπει τα λάθη και αν τα διορθώνει.
Μία τελευταία ερώτηση. Εχθές στην ομιλία του στην Ολομέλεια, ο πρόεδρος Γιούνκερ ανέφερε ότι η Ευρώπη πρέπει να γίνει ελκυστικός τόπος για όσους μετανάστες έχουν ταλέντο. Η δήλωση σήκωσε κύμα αντιδράσεων από μερίδα των ευρωβουλευτών. Θα ήθελα το σχόλιο σας αυτό. Όταν μιλάμε ότι η Ευρώπη χρειάζεται εργατικό δυναμικό, δεν αναφερόμαστε μόνο ότι χρειάζεται εργάτες στη Μανολάδα για να μαζεύουν φράουλες ή χρειάζεται δούλους. Χρειάζεται εργατικό δυναμικό το οποίο θα δουλεύει νόμιμα και το οποίο θα μπορεί να καλύπτει μια ευρεία γκάμα εργασιών. Αυτό λοιπόν που λέει είπε ο κύριος Γιούνκερ για ταλέντο είναι ανθρώπους οι οποίοι ήδη έχουν ικανότητες, ήδη μπορούν να καλύψουν εξειδικευμένες θέσεις. Είναι η λεγόμενη μπλε κάρτα η οποία για ένα μέρος μόνο καλύπτει τις ανάγκες της Ευρώπης σε τέτοιο προσωπικό. Αν σκεφτείτε, έγινε μια μελέτη που κανείς δεν της έδωσε σημασία. Στην Ελλάδα, που έχουμε τέτοια παραγωγή πτυχιούχων και τόση μεγάλη ανεργία, τα επόμενα 10 χρόνια θα υπάρχει έλλειψη ειδικευμένων επιστημόνων πληροφορικής. Αν είναι δυνατόν, και όμως είναι, ήδη έχουμε διαδικασίες και συνεργασίες με Ινδούς και Πακιστανούς για να καλύψουν τις ανάγκες της χώρας μας. Επαναλαμβάνω, μια χώρα που έχει ένα τεράστιο ποσοστό ανεργίας. Όμως η εξειδικευμένη ανεργία δεν σχετίζεται με τη γενικότερη ανεργία. Αυτό λοιπόν που είπε ο Γιούνκερ και αυτό που λέμε και εμείς είναι, αυτή τη στιγμή η μπλε κάρτα καλύπτει μόνο ένα μικρό μέρος των αναγκών. Και σε αυτό πρέπει να γίνει ένας εξορθολογισμός. Μία έρευνα. Τι χρειάζεται η Ευρώπη τα επόμενα 10 χρόνια από εξειδικευμένο προσωπικό σε όλους τους τομείς. Και με αυτόν τον τρόπο να κάνουμε ανοιχτό τον τρόπο της εισαγωγής, να δηλώνουν οι άνθρωποι τις ικανότητές τους, να μπορούν να γίνει μία λίστα με ανάγκες και αυτά τα δύο να έρχονται σε επαφή ώστε να μπορούν και οι άνθρωποι αυτοί να έχουν μία ελπίδα για ένα καλύτερο μέλλον και να τραβάμε πραγματικά σε μία χώρα όπως η Ευρώπη, σε μία Ήπειρο. Όπως εγώ θέλω να τη βλέπω χώρα, γιατί για μένα η Ευρώπη είναι μία χώρα. Ακόμα δεν είμαστε εκεί. Γι' αυτό βγαίνει συνέχεια. Δεν είναι λάθος, είναι αυτό το όνειρό μου για την Ευρώπη. Αλλά για την ώρα είμαστε μία Ήπειρος με πολλές χώρες. Δεν μπορεί λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι και αυτοί οι άνθρωποι να αποκτήσουν καλύτερο μέλλον, αλλά και η Ήπειρος αυτή να μπορέσει να περάσει τον σκόπελο της ύφεσης και να μπει σε μία ανάπτυξη. Με ανθρώπους θα γίνει αυτό, δεν θα γίνει με κεφάλαια μόνο. Κάτι ανάλογο δηλαδή με αυτό που κάνει η Αυστραλία. Το μοντέλο της Αυστραλίας πρέπει να το έχει. Δεν θα ανακαλύψουμε τον τροχό, δεν προτείνουμε πράγματα τα οποία δεν γίνονται πουθενά. Συνήθως οι προτάσεις που γίνονται και στο Κοινοβούλιο, ακριβώς επειδή επεξεργαζόμαστε πάρα πολύ πριν τις καταθέσουμε, είναι κάτι ή κάτι καλύτερο από αυτό που ήδη υπάρχει κάπου. Δεν ψάχνουμε να ανακαλύψουμε την αθέατη πλευρά της Ελλήνης. Ψάχνουμε να βρούμε τρόπους ώστε όλοι να βγουν νικητές από κάθε πρόβλημα. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ.